Oh
σύμπαντος του ευσεβούς ημών γένους, πάσης αμυντής και εξουσίας εν τον κράτη ημών, καταγήν αέρα και θάλασσα φιλοκρίστου ελληνικού στρατού, των σωμάτων ασφαλείας της πατρίδος, πάντων των αγωνιζομένων για τα ιερά και τα όσια της φυλής και του γένους, πάντων των αγωνιζομένων για την ελληνική Μακεδονία και την βόρεια Ήπειρο της πατρίδος, μνήσθητη Κύριε εξαιρέτως του πυροσβεστικού σώματος, λίαν αγωνιζομένου εις τας κρισίμους ημέρας ταύτας της πυράς. Μνήσθητη Κύριε πάντων των συνελθόντων των ενευλαβία και μυστική προσευχή, δεωμένων και μετεχόντων εις την ανένακτον μυσταγωγίαν ταύτη και επικαλωμένων την χάρη, εις υπεραγίας ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας εις την κοίμηση και την εις τους ουρανούς μετάσταση ευλαμώς πανηγυρίζομαι. Μνήσθητη Κύριε πάντων των συνεργατών ημών εν τη ενωρία ταύτη, εκκλησιαστικών επιτρόπων ιερουσαρτών, μελών της Φιλοτόκου Ενώσεως, των εργαζομένων, των διακονούντων και διακονητριών και την ενωρία και την πανηγύρη ταύτη. Μνήσθητη Κύριε των συνανθρώπων ημών, των υποπικίλων δοκιμασιών, θλίψεων, αδικιών και πάσης επιθέσεως του αρχιεπάρχου υποφερόντων, των ευρισκομένων την ώρα ταύτην στα νοσοκομεία, τα ψυχιατρία, τα άσυλα των αμοιάντων ασθενειών, των ευρισκομένων εις τας μονάδας εντατικής νοσηλείας, αιμοκαθάρσεως και χημειοθεραπευτικών σχημάτων καρκινοπαθών, μνήσθητη Κύριε και πάντων των εμπεριστάτων και των δούλων σου των εμπολέμων και βομβαρδισμής αμάχων και πάντων των εγκατελεγημένων ανθρώπων, μνηστεί Κύριος ο Θεός, τη βασιλεία του πάντοτε δίκαια είναι και εις τους αιώνας των αιώνων. Της αρχαιοσύνης σου των μακαρίων και ενήμων κτητόρων και των ανακαινιστών του Αγίου και Πανσέτου Ναού του, των προγόνων και πατέρων ημών των υπέρ της Αγίας Πίστεως και της Ελλάδος της φυλτάτης πατρίδος, ηρωικώς αγωνισαμένων και ενόξεως πεσόντων, εις τους αμυντικούς και δικαίους απελευθερωτικούς αγώνας των προγόνων ημών Ελλήνων, των εις τα παιδεία των αυτών τεκνοθέντων ατάφων νεκρών του γένους ημών, των πρώιμων ιερατευσάντων και διακονισάντων εις τα θυσιαστήρια της ενωρίας ταύτης, της ψυχής του μακαριστού προκειεράρχου Χριστοδούλου, Αρχιεπισκόπου ημών γενομένου. Μνήσθητη Κύριε Τιμοθέου Αρχιερέως Πατρός Ευεργέτου και Γέροντος ημών, Τίτου Κωνσταντίνου και Νικοδήμου των Αρχιερέων, Γεναδίου και Ανανίου των Ιερομονάχων. Μνήσθητη Κύριε πάντων των επερπίδη Αναστάσεως ζωής Ιωνίου, πατέρων, γονέων, αναδόχων, διδασκάλων και οικείων ημών εν την πίστη. Μνήσθητη Κύριε και της ψυχής του αηδήμου προκατόχου ημών Ιωσήφ Αρχιερέως, αμυνεώς βασανιστέντος και μαρτυρικός τελειοθέντος, εν τη ηρωική εξόδο της Ιεράς Πόλεως του Μεσολογγίου, κατά την εθνική ημών Αγγελεσία Επισκόπου Ρογών γενομένου, και πάντων των προκατόχων αρχιερέων, των αρχιεροτεξάντων εν τη Αγιωτάτη Επισκοπή Ρογών, μνηστεί Κύριος ο Θεός,